Εν μέσω του δωδεκαόρτου των Χριστουγέννων και εν μέσω πανδημίας έρχεται ο άμβωνας σήμερα διευχώσας πανιερότατε Πάτερ και Δέσποτα να αρθρώσει λόγων θεολογικών σε μια κατάσταση η οποία δημιουργεί τρόμων και φόβων στον κάθε άνθρωπον από τα ανακοινοθέντα τα οποία μοιάζουν πολεμικές ανακοινώσεις, από μια κατάσταση τρόμου και φόβου και θανάτου όπου οι μεγάλες χώρες, τα μεγάλα κράτη γονατίζουν μπροστά στην πανδημία και τον ιό του κορονοϊού, όπου καθημερινά μετρούνται πόσοι έχουν προσβληθεί από αυτόν τον ιόν, πόσοι είναι διασωληνωμένοι, πόσοι είναι οι νεκροί και είναι εκατόμβες αιμάτων που προσφέρονται από αυτή τη δοκιμασία. Η επιστήμη βρίσκεται αμήχανη μπροστά στο φαινόμενο αυτό της πανδημίας και ασφαλώς η Εκκλησία πρέπει να σταθεί ψηλά στην πρόκληση αυτή και να αρθρώσει το δικό της θεολογικό λόγο παρά τους άδειους ναούς ως μειόφιλε και παρόλο που ο τρόμος πλημμυρίζει τις καρδιές όλων των ανθρώπων. Σήμερα λοιπόν η Εκκλησία προβάλλει τον ιατρό των ιατρών, προβάλλει τον Ιησούν Χριστόν, ο οποίος σύμφωνα με την παράκληση της Εκκλησίας δέεται και τον παρακαλεί, τους νοσούντας ίασε ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών. Δηλαδή, η Εκκλησία προσφέρει το δικό της ιατρείο, προσφέρει τη δική της θεραπεία, προσφέρει το δικό της μεγάλον ιατρό, δοκιμασμένο δια των αιώνων, ο οποίος ήρθε, ενανθρώπισε, ταπεινώθηκε, κατήρθε μέσα από μια κλίμακα ταπεινής μητέρας της Παρθένου Μαρίας για να ανυψώσει τον άνθρωπο, να θεώσει τον άνθρωπο, να αποκαταστήσει τον άνθρωπο στο αρχαίγωνο κάλλο, να του δώσει την προοπτική της αγιότητος και της σωτηρίας, να υπερβεί τη φθορά και τον θάνατο που ήταν δεδομένοι από την πτώση και την αστοχία του ίδιου του ανθρώπου. Έρχεται λοιπόν και γεννιέται ο Χριστός για να θεώσει τον άνθρωπο, να τον ανυψώσει στους ουρανούς και να τον επαναφέρει στο αρχαίγωνο κάλλος, να του δώσει την προοπτική της αιωνιότητος και της σωτηρίας, να τον κάνει και πάλι πολίτη του Παραδείσου. Ασχέτως του τρόπου που υποδέχεται ο άνθρωπος των Θεών, τότε του προσφέρει ένα σπήλαιο για να γεννηθεί, διότι ουκήν τόπος εν το καταλήματι, διότι ο ίδιος ο άνθρωπος, οι άρχοντες των εθνών, υποδέχονται με φόβο και τρόμο ένα απροστάτευτο νεογέννητο παιδί και διατάζεται η σφαγή από τον Ηρώδη 2 ετών και κάτω των νηπίων. Και αυτό το γεγονός σήμερα το Ιερό Ευαγγέλιο μας αναφέρει και προστάζεται ο αφιλόξενος άνθρωπος
Προστάζει λοιπόν ο άγγελος τον προστάτη του νεογέννητου να παραλάβει το παιδί και την μητέρα του και να φύγει στην Αίγυπτο. Εξορίζεται δηλαδή και από τον τόπο όπου γεννήθηκε. Και εμείς εδώ στην Κύπρο γνωρίζουμε πολύ καλά τι σημαίνει προσφυγιά, τι σημαίνει ξεριζωμός, τι σημαίνει δοκιμασία, όχι μόνον εις των ίδιων τόπων, αλλά και σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Αυτή είναι η υποδοχή του νεογέννητου Θεού από τον άνθρωπο. Όμως ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός στέκει δίπλα από τον άνθρωπο. Ήρθε με καθαρό προορισμό τη θέωσή του, να τον ανυψώσει στο αρχαίγωνο κάλλος και να του δώσει την προοπτική της αιωνιότητος. Γι' αυτό το λόγο και σήμερα η Εκκλησία, προβάλλοντας αυτόν τον μοναδικόν ιατρόν, δίνει παράκληση και παρηγορία στον κάθε δοκιμαζόμενον άνθρωπο. Ο ίδιος απέδειξε ότι δεν μπορεί μπροστά του να σταθεί καμία αρρώστια, καμία ασθένεια, καμία δοκιμασία. Είναι ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων μας, διότι η Εκκλησία δεν αντιμετωπίζει τον άνθρωπο σαν έναν ετοιμόρροπο σκήνομα, σαν έναν μια ετοιμόρροπη σάρκα που περιμένει πότε να διασωληνωθεί και να φύγει η ψυχή από το σαρκείον. Η Εκκλησία αντιμετωπίζει τον άνθρωπο δυσυπόστατο. Τη ιερότητα του σώματος συμπληρώνει η ιερότητα της ψυχής. Η διφυής ύπαρξης του ανθρώπου είναι αυτή που κάνει τον άνθρωπο μοναδικό και ανεπανάληπτο σύμφωνα με την Ορθόδοξη ανθρωπολογία. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει το κάλλος του σώματος, το οποίο περιλαμβάνει την χάρη και την δωρεά και την ευλογία του Τριαδικού Θεού. Έχει τα πνευματικά χαρίσματα με τα οποία ο ίδιος αξιοποιεί την παρουσία του, και η προοπτική του ανθρώπου δεν είναι για να πεθαίνει ένα απλό σαρκείον, αλλά δίνει την προοπτική της αιωνιότητος του, την είσοδό του στη Βασιλεία των Ουρανών. Γι' αυτό λοιπόν παρηγορεί η Εκκλησία σήμερα, προβάλλοντας έναν μοναδικό ιατρό των σωμάτων και των ψυχών μας. Περιόδευσε λοιπόν ο Χριστός ως μια ιστορική προσωπικότητα όλη την Ιουδαία και την Γαλιλαία και την Παλαιστίνη ολόκληρη, θεραπεύοντας όλες τις ασθένειες των ανθρώπων. Να γιατί σήμερα προβάλλεται ως ο ιατρός των ιατρών και ο θεραπευτής των θεραπευτών, ο λοιμοξιολόγος και επιδημιολόγος, ο οποίος γνωρίζει να δίνει λύση σε αυτήν την τραγικότητα της πανδημίας και πώς ενισχύει την ψυχή, το πνεύμα, την ύπαρξη και στηρίζει τον άνθρωπο να μην λιποθυμά, να μην λιποψυχά, να μην ενδίδει σε αυτή την μάστιγα και την δοκιμασία, αλλά να την αντιμετωπίζει με προοπτική την αιωνιότητα. Τότε ο φόβος υπερβαίνεται, ο θάνατος κατακερματίζεται και η υπέρβαση της ανθρώπινης ύπαρξης γίνεται μια αισιόδοξη φωνή στον καθένα, και από αυτούς που είναι διασωληνωμένοι και από αυτούς οι οποίοι πάσχουν και δοκιμάζονται από τον κορονοϊό, και σε αυτούς τους συγγενείς όπου τους δίνει την παρηγορία ότι
ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων βρίσκεται καθημερινά. Φτάνει ο άνθρωπος να γίνει δεκτικός. Χρειάζεται για να είναι αποτελεσματική η πίστη μας, η συγκατάβασή μας, η συγκατάβαση αυτό το ναι του ανθρώπου, το ότι βρίσκεται μπροστά σε μίαν πηγή όπου χρειάζεται ο ίδιος να κάνει το βήμα, να πλησιάσει, να γευθεί αυτό το νερό της αιωνιότητος αυτού του Θεού, ο οποίος λατρεύεται στην αιωνιότητα. Μπροστά λοιπόν σε αυτή τη μεγάλη κρίση, το αισιόδοξο μήνυμα του αληθινού ιατρού, ο οποίος θεράπευσε νόσους και νόσους, προβάλλει η Εκκλησία μας αυτόν τον ερχόμενον Θεόν, ο οποίος ταπεινώθηκε, ήρθε και έγινε άνθρωπος για να ανεβάσει τον άνθρωπο στον ουρανό, από όπου εξέπεσε, από όπου αστόχησε, και να του δώσει ελπίδα και προοπτική προς την αιωνιότητα. Αυτός ο Ιησούς Χριστός λοιπόν διέρεσε την ιστορία σε προ-Χριστού και μετά-Χριστον και αποτέλεσε το κέντρο της. Είναι αυτός ο οποίος έδωσε άλλη προοπτική στον πολιτισμό και την ιστορία, στην καθημερινή κοινωνική σχέση του ανθρώπου και στη συνεργασία του και στην ύπαρξή του. Αυτός λοιπόν είναι εκείνος ο οποίος έκλεινε ουρανούς και κατέβη από αποκλειστική αγάπη για τον άνθρωπο. Αυτός ο ιατρός, αυτός λοιπόν ο ενσαρκωθής Υιός και Λόγος του Θεού, δεν θα αφήσει την ανθρωπότητα να χαθεί. Δοκιμαζόμαστε. Βλέπουμε λοιπόν το μέγεθος, τις αντοχές της ανθρώπινες, το ύψος και την δυνατότητα της επιστημονικής υπέρβασης που έχει παρουσιαστεί μέχρι σήμερα από τον άνθρωπο. Και πάνω λοιπόν από όλους βρίσκεται αυτός ο σωτήρας του κόσμου, ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων ημών. Σ' αυτόν προσβλέπουμε, αυτόν αποδεχόμεθα και αυτόν προβάλλει η Εκκλησία ως τον σωτήρα του καθενός από εμάς και ως ο σωτήρα του κόσμου. Αυτόν έχουμε ανάγκη για να τον παρακαλέσουμε. Τους νοσούντας ίασε των ψυχών και των σωμάτων ημών. Αμήν.